Έχουν κλειδώσει. Φοβερό το Honda ψηλά, 8-2 με 7-5 στα 200. Τερματίζει το Honda με 12 και 206. Είναι ο Γιώργος Κυρίτσης με τον πιμότο του, με τον... Φοβερό το μικράκι, 900 κυβικά turbo. Έχουν δώσει. ...2-3 με 2-8 στα 18. 9-3 με 10 στα 200. Και τερματίζει ο κύριος Θεοδόρου, χορηγός του. 2-3 με 1-8 παρακαλώ στα 18. 9-4 με 8-3 στα 200. Τερματίζει λοιπόν ο κύριος Βαρμπαρής με 12-8 και 170 νέο ατομικό ρεκόρ. Ενώ ο κύριος Κονταράτος με 14-4 και 150. Πλάση μας. 2-3 με 1-7 στα 18. 8-9 με 7-9 στα 200 για τον κύριο Θεοδόρου. Πολύ καλά πάμε. Τερματίζει ο κύριος Ζαχαράκης με το Honda 13-4 και 170. Ο τέτοιος πρέπει να είναι, ρε. Τουαλέτα πήγε, τι είναι. Φοβερός οίκος λοιπόν και από τα δύο τα αυτοκίνητα, 2 με 2 στα 18, 8-1 με 8-2 στα 200. Τερματίζει ο κύριος Καλογερόπουλος με 12-5 και 191 νέο ατομικό ρεκόρ. Ενώ ο φίλος μας με το Toyota έχει κάνει 12-3 με 193. Έχει κλειδώσει και το Honda. Στα 200 με 9-4. Τερματίζει ο Τζουνάρας με 12-3 και 201. 7-1 με 6-9 στα 200. Και ο Βλάχος πάει για χρόνο από τη δείχνει. 13 νέο ατομικό ρεκόρ 229. Ενώ ο Τσάκλας έχει κάνει 16-227. Οι χορηγοί του έχουν κλειδώσει και δύο. Λοιπόν, ο κύριος Βολογιάννης έχουν κλειδώσει και οι δύο. Τερματίζει ο κύριος Τσάκλας με νέο ατομικό ρεκόρ 13-226. Ενώ ο κύριος Σούλος έχει κάνει 11-4-211. Show cars στην εκκίνηση και να ετοιμάζονται και οι μηχανές. Έχει κλειδώσει το Honda. Έχει κλειδώσει και το Peugeot.